Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλες σας. Ελπίζω να περνάτε ωραία έτσι αυτές τις γιορτινές μέρες. Στο σημερινό βιντεάκι θα κάνουμε τα αγαπημένα Δεκεμβρίου και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο προϊόν είναι η έγχρωμη επικαλυπτική κρέμα της Freshiterm, της Acne Norm σειρά. Τη χρησιμοποιώ καθημερινά όταν δεν θέλω να βάφομαι, δεν θέλω να φορτώνω το πρόσωπό μου. Είναι μια έτσι έγχρωμη ενυδατική, δεν έχει τόσο ένταση σαν make-up, ούτε έχει πολύ χρώμα, είναι αρκετά ανοιχτόχρωμη, γι' αυτό χρησιμοποιώ έτσι ένα bronzer ή ένα προϊόν για κοψίματα για να ζεστάνω λίγο το πρόσωπό μου, γιατί αυτό είναι το αρνητικό της, ότι δεν έχει αποχρώσεις να διαλέξει, είναι μία και είναι πολύ ανοιχτή, αλλά κατά τα άλλα αφήνει έτσι μια πολύ ωραία αίσθηση φρέσκια στο πρόσωπο, αφήνει μάτα αποτέλεσμα έτσι γιατί είναι για λιπαρές επιδερμίδες, δεν φράσει τους πόρους και το συγκεκριμένο που κάνει αυτή η κρέμα είναι ότι λειτουργεί σαν κρέμα για τα σπυράκια. Δεν είναι απλά μια ενυδατική, είναι σαν θεραπεία για τα σπυράκια. Έχω πάρει από το Farm24, κόστιζε γύρω στα 16 ευρώ. Αν το πάρετε στην αγορά από καταστήματα καλλιτικών όπως Hot Center που έχουν φαρμακευτικά ή από φαρμακείο είναι πιο ακριβή, στα ηλεκτρονικά θα το βρείτε πιο χαμηλή τιμή. Επόμενο προϊόν είναι ένα γαλάκτωμα σώματος της Bioten. Το συγκεκριμένο είναι για 48ωρη ενυδάτωση. Έχει θρεπτικά συστατικά που βοηθούν την επιδερμίδα, έτσι περισσότερο τώρα το χειμώνα που από το κρύο είναι πιο ευαίσθητο το δέρμα μας και τραχή. Απορροφάται πολύ γρήγορα, δεν αφήνει ούτε αίσθηση λιπαρότητας ούτε τίποτα, ενυδατώνει πολύ καλά το δέρμα και η μυρωδιά της είναι πραγματικά πολύ ωραία. Είναι πάμφθινη, δεν είναι πολύ ακριβή, έχει 4-5 ευρώ. Και πραγματικά είναι υπέροχη. Να σας τη δείξω άλλη μία. Δοκιμάστε τη και δεν θα χάσετε. Ένα αγαπημένο τώρα για μαλλιά. Είναι το συγκεκριμένο από Sunsilk. Είναι για τέλεια λίανση. Και είναι κρέμα χτενίσματος για τέλεια λίανση. Δεν είναι καινούριο προϊόν στην αγορά, την ξέρουμε χρόνια τη Sunsilk και τα προϊόντα αυτά, τα συγκεκριμένα στις σειρές με διάφορα χρώματα που βγάζει. Η συγκεκριμένη βοηθάει τώρα το χειμώνα που υπάρχει υγρασία, φριζάρουν πολύ εύκολα τα μαλλιά. Και θα περάσουμε τώρα σε προϊόντα μακιγιάζ, είναι 3, δεν είναι πολλά. Είναι η παλέτα από W7, αυτή εδώ, η Big Blush, έχει 6 αποχρώσεις, ελπίζω να φαίνεται καλά, έχει 6 αποχρώσεις για τα μαγουλάκια, έχει 2 ρούζ σε ένα έτσι ροζ απαλό, έχει ένα ροδακινί, έχει highlighter και έχει 3 αποχρώσεις για κοψίματα. Αυτή έχει γυαλάδα και αυτές είναι πιο ματ. Τώρα να σας κάνω swatch δεν θα το δείτε, γιατί δεν ξέρω γιατί, δεν γράφουν στο χέρι. Γράφουν ελάχιστα και λες ότι δεν είναι καλή. Όμως είναι πολύ καλή. Αν πάρετε κανονικά με το πινέλο σας, να βάλετε στα κοψίματα, στα μάγουλα, να κάνετε ό,τι θέλετε, highlighter, να δώσετε λάμψη, ό,τι θέλετε, λειτουργεί. Έχει απόδοση, κοστίζει γύρω στα 10 ευρώ. Εγώ τη συγκεκριμένη την παρήγγειλα από το C-Style, όμως μπορείτε να τη βρείτε σε διάφορα καταστήματα που πουλάνε W7. Η τιμή της είναι πολύ καλή για 6 αποχρώσεις, 6 προϊόντα, δηλαδή έχεις rouge, highlighter και bronzer μαζί. Δοκιμάστε τη. Επόμενο προϊόν είναι της Maybelline, τα καινούργια τα κραγιόν, η καινούργια η σειρά. Είναι το 887, το Blackest Berry, είναι matte, με μία απαλή κίνηση γράφει αμέσως, είναι έτσι ένα βαθύ μοβ, έτσι για πιο ροκ εμφανίσεις, με απαλά μάτια, nude, έτσι καθαρή επιδερμίδα, είναι απίστευτο. Δεν ξηραίνει καθόλου τα χείλη, είναι πολύ μαλακά.
Διαρκούν αρκετές ώρες, δεν το έχω δοκιμάσει πάρα πολλές ώρες. Τις ώρες όμως αυτές που πάμε για ένα καφέ, το έχω δοκιμάσει, δεν φεύγουν και είναι αρκετά ενυδατικά. Αφήνει πολύ απαλά τα χείλη και μετά, αφού το αφαιρέσεις, κοστίζει γύρω στα 10€. Και να περάσουμε στο επόμενο που είναι πάλι κραγιόν, είναι από Golden Rose, τα Liquid Matte Lipsticks φυσικά. Είναι από τις καινούργιες αποχρώσεις, είναι το νούμερο 15. Αυτά τα κραγιόν τα ξέρετε, είναι απίστευτα ενυδατικά, είναι ματ, διαρκούν για ώρες, αναλύωτα. Τώρα το βλέπετε λίγο γυαλίζει, είναι το φως, αλλά όταν στεγνώνει γίνεται τελείως ματ. Είναι το νούμερο 15 όπως σας είπα, είναι από τις καινούργιες αποχρώσεις. Έχω σχεδόν όλες τις αποχρώσεις της σειράς. Πιστεύω θα τις πάρω όλες, μου λείπουν έτσι κάτι πολύ καλοκαιρινές και οι πιο καινούργιες που έχουν βγει τώρα. Τώρα να περάσουμε στο διαγωνισμό για τα αγαπημένα κραγιόν της Golden Rose που σας έδειξα και πριν, τα Liquid Matte Lipsticks. Μία τυχερή θα κάνει δικά της 2 από αυτά σε όποιες αποχρώσεις αυτή επιθυμεί. Σε όποια αποχρώση διαλέξει η νικήτρια. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι εγγραφή στο κανάλι μου, να αφήσετε ένα σχόλιο κάτω από αυτό το βίντεο και να κάνετε ένα like στη σελίδα μου στο Facebook. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εύχομαι καλή πρωτοχρονιά σε όλες σας. Εύχομαι υγεία και αγάπη στις οικογένειές σας και σε όλο τον κόσμο. Τι άλλο, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι που είναι τα αγαπημένα προϊόντα όλου του 16, όλου του χρόνου. Θα ανέβει αρχές Γενάρη. Αυτά από μένα, φιλάκια πολλά σε όλες σας, να περνάτε υπέροχα.